Κυρίες και κύριοι, καληνύχτα σας. Λοιπόν, η ώρα είναι 12 ακριβώς και βρίσκομαι στην Αυστρία. Όπως βλέπετε είμαι λίγο εξουθενωμένος, φαίνεται. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι τώρα που έφυγα από την Ελλάδα, δεν είμαι καλά. Η αλήθεια να λέγεται. Σαν την Ελλάδα πουθενά, μάγκες. Λοιπόν, ήθελα να αφιερώσω ένα κομμάτι, να κάνω μια αφιέρωση σε 3 αλάνια. Όχι αλάνια, κατσαλάνι είμαι εγώ. Σε 3 μάγκες του Τερνάβου. Ο πρώτος είναι ο Γαλάρας, Αντώνης Γαλάρας. Ο δεύτερος είναι Δημήτρης Παπαστεργίου. Παπάστερ δηλαδή. Και ο τρίτος είναι Κώστας Παπακουσταντίνου. Αυτοί οι 3 που σας είπα είναι παιδιά της νύχτας. Έτσι μου λένε, έτσι ακούγεται, έτσι λέγεται. Τέλος πάντων, αφιερωμένο. Είσαι εσύ, όλα για σένα, την μόνη μου αγάπη, το γέλιο μου, το δάκρυ, την ίδια μου ζωή. Καλό, πιστεύω να σας άρεσε τώρα. Δεν έχω πολλές ποικιλίες. Αυτά είναι αρκετά παλιά. Εσείς έχετε κάτι του από τις ασπρόμαυρες ταινίες, κάτι τέτοιο. Παμπάλια δηλαδή. Πού τα βρίσκετε δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Παιδιά, θα τα ξαναπούμε sometime. Ποια να πω τώρα, με τελειώσαν οι λέξεις. Αφήστε μου οδηγιά.